Να πάμε στον Εύρο. Πάμε στον Αντώνη Τσολναρά. Να δούμε τι γίνεται στο μέτωπο της Δαδιάς, προς τη Ροδόπη, Αντώνη, εκεί στην περιοχή της Σικοράχης, που νωρίτερα βλέπαμε να είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα. Τώρα... Ξέρεις τι θα με ρωτήσεις. Και τώρα, Νίκο, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ καλύτερη, πολύ πιο βελτιωμένη η κατάσταση και μάλιστα για να καταλάβεις το πόσο έχει βελτιωθεί η εικόνα των πυρκαγιών, καταφέραμε και είχαμε και εμείς διέλευση. Ουσιαστικά οδηγήσαμε με τον Δημήτρη Αλεξάκη από τον δρόμο Σιχοράχης Σάπες. Και τώρα έχουμε φτάσει μέσα στο χωριό Σιχοράχη, εδώ το οποίο χωριό δοκιμάστηκε πραγματικά. Βλέπετε κιόλας καταρχάς ότι δεν υπάρχει ρεύμα στην περιοχή. Έχουν συγκεντρωθεί οι κάτοικοι λίγο πιο πάνω στα καφενεία και αγωνιούν οι άνθρωποι προφανώς. Δεν υπάρχει ούτε και νερό. Και έχουμε μαζί μας έναν κάτοικο και θελοντή επίσης, τον κύριο Γιώργο Ρίγα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι εικόνες αντικρίσατε? Κοιτάξτε, περάσαμε χθες μια δύσκολη νύχτα στο χωριό. Εγώ δεν ήμουν εδώ, είχα εικόνα από βίντεο, από διαρκή ενημέρωση. Ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί. Πέρασε το μέτωπο που όλη μέρα έκυγε πίσω από το χωριό και κατέβαινε στα δίκελα κάτω. Γύρισε προς το χωριό, πέρασε κολλητά από το χωριό και αυτό ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί. Δεν είχαμε απόλυση σε σπίτια και περιουσίες, τέλος πάντων. Κάηκε όλο το δάσος από πάνω σχεδόν. Σήμερα υπήρχε ένα μέτωπο που ερχόταν από τα Κασιτερά, το χωριό που είναι προς Σάπες. Στο μέτωπο αυτό πάλι σταθήκαμε τυχεροί, μόλις έφτασε ακριβώς το χωριό, γύρισε ο αέρας και το πήγε προς Σάπες πάλι. Οπότε φαίνεται τώρα να έχει ηρεμήσει κάπως η κατάσταση. Δεν ξέρω αν έχει κάποιο άλλο ενεργό μέτωπο, εσείς μπορεί να είδατε και παραπάνω. Πάντως ήταν συγκλονιστική η προσπάθειά σας μαζί και με τις πυροσβεστικές δυνάμεις. Δηλαδή, νομίζω ότι ο εθελοντισμός, ειδικά σε αυτές τις πολύ κρίσιμες στιγμές, δείχνει το πόσο σημαντικό είναι να ενισχύονται και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται αντιμέτωποι με τόσα πύρινα μέτωπα ταυτόχρονα. Κοιτάξτε, είναι μια κατάσταση με τις πυροσβεστικές δυνάμεις που ήταν από χθες εδώ πέρα. Υπήρχε πληρότητα. Οι άνθρωποι, παρότι είναι κάποιοι που έχουν έρθει από άλλα μέρη της Ελλάδας, κάνουν παιδιά και εθελοντές. Εντάξει, είναι οι περιουσίες μας. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε να φύγουμε. Οπότε κάνουμε ό,τι μπορούμε να περιορίσουμε λίγο αυτό. Γνωρίζουμε και τα εδάφη, γιατί όταν έρχονται οι δυνάμεις από άλλες περιοχές, δεν γνωρίζουμε και ακριβώς τι γίνεται στην περιοχή. Και καθοδηγεί τους. Και όσο μπορούμε να καθοδηγήσουμε την κατάσταση. Τώρα λίγο στο χωριό βλέπουμε τους κατοίκους είναι στα καφενεία. Πώς θα περάσετε τη νύχτα? Περιμένουμε, μήπως έχει κάποια αναζωπήρωση και χρειαστεί να επέμβουμε μαζί με τις πυροσβεστικές δυνάμεις. Και ευχή όλων είναι να ηρεμήσουν τα πράγματα, να αποκατασταθούν όλα, να έρθει η ηλεκτροδότηση. Έγινε μια θέση, ενημερώθηκε μήπως μπορέσουμε να επισπεύσουμε την κατάσταση. Δεν υπάρχει υδροδότηση. Ο Δήμος Αλεξανδρούπολης έστειλε μια γεννήτρια. Έτυχε την ώρα που ήρθαν οι άνθρωποι, έγινε μια αναζωπήρωση πάνω από το αντλιοστάσιο, οπότε δεν μπορέσαμε να συνδέσουμε εκεί πέρα τη γεννήτρια ώστε να αποκτήσει νερό το χωριό. Καταλαβαίνετε, είναι λίγο δύσκολα η κατάσταση. Εσείς το μέγεθος της πυρκαγιάς πότε το διαπιστώσατε, όταν πλησιάζατε προς τα πύρινα μέτωπα? Γιατί εμείς ήμασταν από το απόγευμα εδώ που βλέπαμε πραγματικά να πλησιάζει όλο αυτό το μέτωπο προς τον οικισμό, που ευτυχώς δεν άφησε πίσω του ζημιές περιουσίες. Είναι μια κατάσταση που την παρακολουθούμε, γιατί μένουμε στην Αλεξανδρούπολη, κάποιοι εδώ πέρα. Είδαμε όλη την κατάσταση να εξελίσσεται αυτές τις μέρες, πώς η φωτιά περικύκλωσε στην Αλεξανδρούπολη, πώς εξελίχθηκε στο Βόρειο Εύρο και ήταν κάτι που φαινότανε. Δηλαδή και με συντονισμό της πυροσβεστικής ξέραμε ότι κάποια στιγμή σίγουρα θα έρθει και εδώ πέρα. Οπότε προσπαθούσαμε να πάρουμε όσο πιο πολύ γίνεται τα μέτρα μας και να περιμένουμε να εξελιχθεί το φαινόμενο. Τώρα από εκεί για πέρα. Πάντως και πολλοί κάτοικοι έμειναν δηλαδή πίσω και για να βοηθήσουν, όχι μόνο για να προστατεύσουν τις περιουσίες τους. Τι να κάνουνε, δεν γίνεται αλλιώς. Όλοι μαζί να σώσουμε την κατάσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Γιώργο Ρίγα. Οπότε παιδιά, καταλαβαίνετε τώρα τι επικρατεί. Ουσιαστικά είναι το χωριό το οποίο είναι ανήσυχο, καθώς βλέπει συνεχώς τις πυροσβεστικές δυνάμεις να μετακινούνται. Πιθανόν να προκύψει, ίσως μπορεί κατά τη διάρκεια της νύχτας, είναι κάτι το οποίο απεύχονται όλοι εδώ στην περιοχή. Και ευχή όλων είναι κιόλας να επιστραφεί και η ηλεκτροδότηση
για να μπορούν και οι άνθρωποι κάπως να κινηθούν. Το ευτύχημα βέβαια είναι ότι δεν έχουμε δει κάποιο πρόβλημα με τις τηλεφωνικές επικοινωνίες. Μάλιστα. Υπάρχει μια φόρτιση στο δίκτυο, αλλά κουτσά στραβά γίνεται.